απροσδόκητα πράγματα πάντοτε συμβαίνουν, διακοπές, έκπληξη, ένας γάμος ενός παλιού φίλου, η δική σας πρόταση γάμου. Πώς καθαρίζουμε το δέρμα μας και επαναφέρουμε τη φόρμα μας, φαίνεται σχεδόν αδύνατον. Μην ανησυχείτε. Συγκεντρώσαμε μερικές συμβουλές για το τι μπορείτε να κάνετε όταν δεν υπάρχει πολύς χρόνος. 2 εβδομάδες πριν. Χάστε βάρος. Θα μπορούσατε να χάσετε μερικά κιλά σε 2 εβδομάδες, αν μειώσετε τη θερμιδική σας κατανάλωση σε 1.100 πέικαλ ανά ημέρα. Για να το κάνετε αυτό, γεμίστε τη διατροφή σας με λαχανικά, φρούτα, δημητριακά ολικής αλέσεως, ψάρια και κρέας χαμηλών λιπαρών. Λόγω της περιορισμένης πρόσληψης ενέργειας, τα αποθηκευμένα λίπη θα αρχίσουν να καίγονται. Μην ξεχνάτε να πίνετε τουλάχιστον 2 λίτρα νερό την ημέρα. Αυτός είναι ο νούμερο 1 κανόνας για όσους θέλουν να χάσουν βάρος. 1 εβδομάδα πριν. Σφίξτε τη μέση και βελτιώστε την κατάσταση του δέρματος. Η απώλεια βάρου σε 7 ημέρες είναι δυνατή με 3 είδη τροφών, εσπεριδοειδή, ανανά και πρωτεΐνες. Τα εσπεριδοειδή περιέχουν μεγάλες ποσότητες οξέων φρούτων, τα οποία διαλύουν τα λίπη και τα απομακρύνουν από το σώμα. Επιπλέον, τα φρούτα είναι πλούσια σε βιταμίνες, ειδικά σε βιταμίνη C θα βελτιώσουν το ανοσοποιητικό σας σύστημα, την κατάσταση του δέρματος και τη γενική ευεξία. Ο ανανάς αναγνωρίζεται ως ένα από τα καλύτερα προϊόντα αδυνατίσματος χάρη στην βρομελίνη, η οποία διασπά τα λίπη. Οι πρωτεΐνες αποτελούν δομικά στοιχεία του σώματος μας, παρέχοντας ενέργεια. Για ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, θα πρέπει να ξεχάσετε τους υδατάνθρακες και τα λιπαρά για αυτές τις 7 ημέρες. 3 ημέρες πριν. Σφίξτε τη κοιλιά σας. Πολλές επιλογές θα μπορούσαν να σας βοηθήσουν να αφαιρέσετε το υπερβολικό κοιλιακό λίπος. Το πρώτο, πιείτε 200 ml χυμό καρότου και μήλου, 6 φορές την ημέρα. Όχι μόνο αυτά τα προϊόντα περιέχουν λίγες θερμίδες, αλλά και γεμίζουν το σώμα σας με βιταμίνες, β-καροτένιο και πικτίνη. Η δεύτερη επιλογή, για πρωινό και μεσημεριανό γεύμα, ετοιμάστε ένα μείγμα από ένα βραστό αυγό, ένα κουταλιά της σούπας γιαούρτι και ένα τριμμένο καρότο. Για δείπνο, απλά πείτε πράσινο τσάι χωρίς ζάχαρη. 2 ημέρες πριν. Καθαρίστε το σώμα σας. Αν σας έχουν μείνει μόνο μερικές μέρες, θα σας χρησιμεύσουν μικρά κόλπα για τον καθαρισμό του σώματός σας. Έχουν αποτέλεσμα χάρη στην ίδια βρομελίνη που διασπά τα λίπη. Για πρωινό, φάτε ανανά, το οποίο μπορείτε να συνοδέψετε με φρέσκο χυμό εσπεριδοειδών ή καφέ χωρίς ζάχαρη αλλά με λεμόνι. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, αντικαταστήστε τα συνήθη ροφήματά σας με ένα ποτήρι ζεστό νερό με μέντα και λεμόνι. Το μεσημεριανό γεύμα θα πρέπει να αποτελείται από παντζάρια, καρότα και λάχανο καθώς και μερικά μεγάλα δαμάσκηνα, αν θέλετε. Θα πρέπει επίσης να πείτε ένα ποτήρι νερό με λεμόνι και ίσως μερικά αποξηραμένα βερίκοκια πριν πάτε για ύπνο. 1 ημέρα πριν. Αποβάλετε την κατακράτηση νερού. Όταν ο χρόνος μπορεί να μετριέται πλέον σε ώρες, θα σας σώσουν τα λαχανικά και το πίτουρο. Το τελευταίο χρησιμεύει ως εσωτερική απολέπιση για το έντερό μας,
Έτσι 5-6 κουταλιές της σούπας πίτουρο συνοδευόμενο με γιαούρτι με χαμηλά λιπαρά το πρωί θα είναι πολύ ωφέλιμα για το σώμα σας. Τηγανίστε σε ένα κουταλιά ελαιόλαδο ή βράστε κατεψυγμένα λαχανικά, 1,5 κιλά. Διαχωρίστε τα σε 5-6 μερίδες και φάτε σε τακτά χρονικά διαστήματα. Αυτά τα μέτρα θα σας βοηθήσουν να απαλλαγείτε από την υπερβολική ποσότητα νερού. Αυτό είναι το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε επειδή η αφαίρεση λίπους διαρκεί πολύ περισσότερο. Θυμηθείτε ότι αυτές οι συμβουλές είναι καλές μόνο για τις αναφερόμενες χρονικές περιόδους. Τρώγοντας πάρα πολλά ξινά τρόφιμα με άδειο στομάχι ή η παρατεταμένη πρόσληψη χαμηλής θερμιδικής αξίας είναι επικίνδυνη. Η απώλεια βάρους είναι μια σταδιακή διαδικασία και αυτές οι συμβουλές είναι απλά μέτρα έκτακτης ανάγκης. Αγαπήστε τον εαυτό σας και απολαύστε τις γιορτές. Μπονούς, αποτρέψτε το πεσμένο στήθος. 1. Ενισχύστε τους μυς στο στήθο σας με άρση βαρών, κάμψεις και ασκήσεις ανίδα σε κάθε παραλλαγή. Μην ξεχάσετε να φορέσετε αθλητικό σουτιέν, που να σας εφαρμόζει καλά. 2. Κοιμηθείτε στη πλάτη σας. 3. Σταματήστε τη δίαιτα και φάτε υγιεινά. Κάθε φορά που χάνετε βάρος, το στήθος σας μπορεί να φαίνεται ότι τρεμάει περισσότερο.